Κύριε Ανδρουλάκη, το ότι είστε κρατικοδίαιτος το ξέραμε. Το ότι έχετε εισπράξει περίπου 1,2 εκατομμύρια ευρώ ενίκεια δεν το ξέραμε. Σας παρακαλώ, επιτρέψτε μου να το εξετάσουμε το πράγμα ψυχρέμος και αντικειμενικός. Υπάρχει μια αποκάλυψη από το μόνο news που διαβάζω που γράφει ότι ο συγκεκριμένος πρόεδρος του Πασόκ νοικιάζει ένα κτίριο στο δημόσιο και κάθε μήνα παίρνει 10.000 ευρώ. Εντάξει, δεν ζητάς και πολλά. Παλαιότερα μας είχε πει ο τότε υπουργός το 2008 ο Γιώργος ο Βουλγαράκης το ότι ό,τι είναι νόμιμο είναι και ηθικό. Σε έναν βαθμό το μετανιώσατε, Δεν θα το έλεγα έτσι, που δεν λέμε θα το τώρα. έλεγα έτσι ενδεχομένως. Δεν θα το έλεγα το έτσι. λέγατε διαφορετικά. Εγώ διαφωνώ. Γιατί για μένα δεν είναι ηθικό κάποιος να είναι κρατικοδίαιτος. Κάποιος να λέει ότι θέλει να βοηθήσει την Ελλάδα ενώ την ίδια ώρα έχει αλυσβερίσει με το δημόσιο. Τσεπώνει από ενίκεια για να φιλοξενεί το κτηματολόγιο εκεί πέρα το κτίριο. 10.000 κάθε μήνα. Διαβάζω για ένα κτίριο 773 τετραγωνικά μέτρα το οποίο στεγάζει υπηρεσίες του κτηματολογίου στο Ηράκλειο της Κρήτης. Είχαν βγάλει έναν διαγωνισμό και τότε άνοικε αυτό το κτίριο στον πατέρα του Προέδρου του Πασόκ, στον Μαρίνο Ανδρουλάκη. Και τι δουλειά κάνεις, ρε Γκρούεζα? Που ήταν και αυτός στέλεχος του κόμματος. 10.000 κάθε μήνα, Και στην αρχή λέει ήταν 10.500 και ακούστε κάνανε και ψαλίδι. Και μειώσανε 500 ευρώ. Μιλάμε τρομερό ψαλίδι. Αντί για 10.500 κάθε μήνα παίρνει 10.000. Είναι αυτό το Πασόκ του Γιώργου Παπανδρέου. Γιατί θέλουν να σας περάσουν ότι το Πασόκ δεν φταίει σε τίποτα. Έτσι δεν είναι, κύριε Ανδρουλάκη? Εντάξει, τώρα τι να πω. Νόμιμα είναι όλα, δεν λέω ότι είναι παράνομα. Νόμιμα είναι. Ηθικό δεν είναι. Την ώρα που ο ελληνικός λαός ψάχνει στα σκουπίδια να φάει. Την ώρα που ο ελληνικός λαός δεν επιβιώνει. Την ώρα που τον ελληνικό λαό τον έχουν φτωχοποιήσει και δεν μπορεί να κάνει οικογένεια και δεν μπορεί να μεγαλώσει το παιδί. Τι να μας κάνει ο Μητσοτάκης, πόσα να μας δώσει κι αυτός. Τι στο καλό, δεν υπήρχαν πιο φθηνά κτίρια? Όχι. Υπήρχανε. Και κατέθεσαν σε αυτό το διαγωνισμό και άλλοι που είχαν 7.500 ενίκιο. 3 όροφοι ήταν και εκείνο το κτίριο, 1.400 τετραγωνικά μέτρα. Σχεδόν το διπλάσιο από το δικό σας, κύριε Ανδρουλάκη, με 7.500 και δεν πήραν εκείνο και πήραν το δικό σας. Άι στο διάλογο. Έτσι βγάζουν 120.000 το χρόνο. 120.000 το χρόνο, κύριος Ανδρουλάκης. Γιατί το δημόσιο νοικιάζει ένα κτίριό του. Καταλάβατε? Α, Καταλάβαμε να λέτε.